Γεια, Μαγκόμετε εδώ και σήμερα αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο. Ναι, σήμερα αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο που θα φτιάξω slime μέσα σε 3 λεπτά. Λοιπόν, έχω διαγράψει 2 βίντεο από το κανάλι μου. Την πρωινή μου ρουτίνα είναι το πρώτο μου βίντεο, γιατί αυτά ήταν μαζί. Και όταν ξεκινάς να κλείσει την κάμερα, σε όσοι το είδαν, τα έσβησα επειδή περιείχα σεξουαλικό περιεχόμενο, ok. Και στο βίντεο που έκανα 3 πράγματα που μισώ, έβαλα συν το πρώτο μου βίντεο, ok. Ωραία. Πάμε στο βίντεο λοιπόν. Λοιπόν, πρώτα πρέπει να έχουμε μια κούπα. Κούπα για καφέ. Λοιπόν, μετά πρέπει να έχετε μία κόλλα ούχου, ο παντοκολλητής, χορηγία ούχου. Να ρωτήσω κάτι. Ξαδέρφη μου, ναι. Μπορεί κόλλα να είναι δυνατή, αλλά πάλι δεν γίνεται το slime. Ναι, γίνεται, αυτή την κόλλα θέλει. Εγώ καλού κακού πήρα 2, οκ. Πήρα 2. Και μία πέσε κάτω. Λοιπόν, αυτές τις 2 κόλλες θα τις ρίξετε εδώ μέσα. Για να κολλήσει το ποτήρι. Δεν κολλάει. Δέσποινα! Εδώ το βρήκες, πήγε στην τουαλέτα. Ρε καλά, μην κλάνεις τώρα, κάνουμε βίντεο. Δεν μπορείς να το καταλάβεις λίγο, βάλε μυαλό. Βάλε μυαλό. Λίγο δυνατή, διάφανη, δυνατότητα. Ωραία, πάει μία. Δώσ' τη. Πρόσεχε. Καρατσιά. Το κόψε. Μπράβο. Έκανα καράτσια. Συγχωρέστε τη. Έχει κρυώσει το air condition αυτή. Ήλα, ρίξω κι άλλο. Πω, φίλε, να δεις πως έχει γίνει μέσα νερό. Ναι. Να δω. Λοιπόν. Μετά θα έχουμε αυτό το πράγμα, δεν φαίνεται η κόλλα. Μετά θα πρέπει να ξέχασα ένα κουτάλι βασικά. Μετά πρέπει να ρίξουμε λίγο νερό. Λοιπόν, ωραία, τόσο. Και τώρα πρέπει με ένα κουτάλι να ανακατέψουμε. Ωραία, έχουμε και το κουταλάκι μας. Και ανακατεύουμε. Έγινε κάτι. Ναι, κάτσε, σταμάτα ρε. Τι ρε. Έχει πολύ νερό. Όχι. Γιατί κάνει κάτι στα μπουμπουλί. Σταμάτα. Ρε, πετάς νερό. Ωραία. Ανακατεύουμε. Μετά παίρνουμε αυτό που φτιάξαμε. Λοιπόν, μετά έχουμε αυτό. Φαίνεται καλά? Φαίνεται. Όχι τώρα φαίνεται. Ναι. Οκ, και πρέπει να το στεγνώσουμε να βγει το νερό. Να το πιάσω λίγο. Αυτό slime είναι. Ωι, που χαμένο. Λοιπόν, και έχουμε την τέλεια γλίτσα. Αχ, δεν κολλάει στα χέρια. Ρίξε. Λοιπόν, και έχουμε το slime, παιδιά. Βλέπετε, ένα slime. Ορίστε, slime δεν ήθελες. Στο κάνω δώρο, πλάγανα. Ωραία, πρέπει να το σφίξετε, να στεγνώσετε το νερό, οκ. Πρέπει να βγει το νερό. Κάντε ζαχαροπλαστική. Πλαθοκουλουράκια με τα λιοχεράκια. Κουλουράκια. Και επίσης, άμα θέλετε, μπορείτε να βάλετε και χρώμα. Ας πούμε, είναι ένα χρώμα το οποίο είναι για φαγητό. Προσέξτε, όχι νεροπογιά. Οκ, για φαγητό, για ζαχαροπλαστική και τέτοια. Μπράβο. Τέτοια πράγματα, ναι. Αυτό που θα κάνετε το ίδιο που έκανα εγώ, απλά αν θέλετε να βάλετε χρώμα, θα βάλετε και μέσα το χρώμα, θα το ανακατέψετε, θα κάνετε αυτό που κάνω και θα είναι καλό να το κάνετε αυτό, θα αξίζει πιο πολύ, άμα είναι στεγνά τα χέρια σας, για να μην... Ναι, για να μην... Έχει νερό. Ναι,
για να μην το βρέχετε κι άλλο. Τώρα αυτό πρέπει να βγει το νερό, εγώ το διώγνω. Αχ, αυτό έτσι πρέπει να βγαίνει το νερό. Για να είναι το σωστό μας slime. Ωραία. Να το slime, παιδιά, δεν είναι κόλλα. Κόλλα που θα κολλήσει. Πρέπει να το πες εκεί. Θα κολλούσε. Οκ, αυτό τώρα είναι ένα slime. Slime. Αυτό είναι το βίντεο. Λίτσα. Ναι, αυτό είναι το βίντεο το πώς μπορείτε να φτιάξετε slime σε 3 λεπτά. Ωραία. Μπορείτε να κάτσετε εκεί, κλείσε πλάτη. Λοιπόν, θα στηρίξω την κάμερα εδώ και θα τελειώσω το βίντεο εδώ. Λοιπόν, παιδιά, sorry για το background πίσω. Να μπει λίγο χρώμα στη ζωή μας. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο slime, λοιπόν. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like μόλις σας τη δύναμη και την αγάπη μας σας άρεσε αυτό το βίντεο. Κάντε ένα comment να μου πείτε τη γνώμη σας και τι θέλετε να το επόμενο βίντεο. Κάντε ένα share αυτό το βίντεο να το δουν και οι φίλοι σας και οι υπόλοιποι να μου κάνουν εγγραφή και να με βοηθήσουν να βελτιωθώ φυσικά. Μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή κάτω στο κανάλι αν θέλετε να ενημερώνετε για κάθε μου νέο βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο φυσικά. Να χαμογελάτε και γεια σας.